Θέλεις ειλικρινή πληροφόρηση για το πώς αρχίζεις μια επιχείρηση με βάση το ίντερνετ, ή μήπως ψάχνεις τους λόγους που το πανάκριβο e-shop σου τελικά δεν πουλά? Όμως ξέρεις ότι τις τίμιες απαντήσεις θα στις δώσει μόνο ο επαγγελματίας που εφαρμόζει ο ίδιος στη δική του δουλειά ως θα διδάσκει. Σε γυρίζω στο παρελθόν, 20 περίπου χρόνια πριν. Τι ακριβώς άραγε συνέβη στις 13 Ιουνίου του 1998? Λοιπόν, ας πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά. Καλώς ήλθες. Είμαι ο Γιώργος Δροσουλάκης, επαγγελματίας εκπαιδευτικός, συγγραφέας 10 βιβλίων στις αγγλόφωνες εξετάσεις, με εξειδίκευση στη δημιουργία courses για αυτοδίδακτους όπως το Proficiency και στη δημιουργία courses για αυτοδίδακτους όπως το Marketing στο ίντερνετ. Είμαι και ευτυχής πατέρας 2 αγοριών. Στις 13 Ιουνίου του 1998 δημιούργησα το πρώτο μου επαγγελματικό website. Το successclub.com με βοήθησε να μετατρέψω σε bestseller το πρώτο μου βιβλίο με τίτλο «Τα 14 λάθη των χιλιάδων αποτυπώντων στις εξετάσεις του λόγου». Το διαδίκτυο μου επέτρεψε να προωθήσω με επιτυχία 11 ακόμα βιβλία, να διανέμω 3 ηλεκτρονικά περιοδικά και να στήσω 17 κερδοφόρα websites. Εφαρμόζοντας στη δική μου δουλειά τις τεχνικές του direct marketing στο ίντερνετ, ανακάλυψα μέσα από αμέτρητα λάθη και πειραματισμούς τι τελικά λειτουργεί και τι όχι. 10 χρόνια μετά, δημοσίευσα το χρυσορυχείο του ίντερνετ για να δώσω σε σένα τις εμπειρίες μου, τα λάθη που πρέπει να αποφύγεις και την τεχνογνωσία που απέκτησα. Η αποστολή μας εδώ στο εμπορικό πλωστάσιο είναι να σε βοηθήσουμε να εισπράξεις αληθινά και μετρήσιμα σε ευρώ αποτελέσματα. Μπορεί όμως το εμπορικό πλωστάσιο να βοηθήσει και σένα να εκμεταλλευτείς τις δυνατότητες του ίντερνετ, όχι μόνο για να διατηρήσεις τους υπάρχοντες πελάτες σου, αλλά να βρεις και νέους? Υπέροχη ερώτηση. Την απάντηση θα τη δώσεις μόνο εσύ. Μπορείς να μας δοκιμάσεις χωρίς κανένα ρίσκο. Για αρχή ζήτησε το δωρεάν ηλεκτρονικό βιβλίο που περιλαμβάνει τα πρώτα 3 κεφάλαια του best seller μας, το χρυσορυχείο του ίντερνετ. Λαμβάνεις επίσης εντελώς δωρεάν 7 συμπληρωματικά μαθήματα για το πώς μπορείς να αρχίσεις να κερδίζεις εισόδημα στο διαδίκτυο. Ανακάλυψε λοιπόν τα 5 καταστροφικά λάθη των περισσότερων websites και πώς ακριβώς μπορείς να τα αποφύγεις. Στο πρώτο κεφάλαιο μαθαίνεις τι ακριβώς ψάχνει ο υποψήφιος πελάτης σου στο ίντερνετ για να του δώσεις. Και στο δεύτερο παίρνεις ένα ολόκληρο μάθημα για την ψυχολογία της αγοραστικής απόφασης και πώς θα χρησιμοποιήσεις τα στάδια της για να αυξήσεις τις πωλήσεις σου στο ίντερνετ. Βάλε λοιπόν το email σου στη φόρμα επικοινωνίας και πάτησε αποστολή. Θα τα λάβεις αμέσως στο ηλεκτρονικό σου ταχυδρομείο. Καλή επιτυχία και καλώς ήλθες στο εμπορικό πλωστάσιο.